Από την έναρξη του πολέμου, το νοσοκομείο στην πόλη Ντέιρ αλ-Μπάλαχ στην κεντρική λωρίδα της Γάζας έχει κατακλειστεί από αμάχους που έχουν τραυματιστεί σοβαρά από τις Ισραηλινές επιθέσεις. Δεκάδες άνθρωποι έχουν ακροτηριαστεί και δίνουν καθημερινή μάχη για τη ζωή τους. Το νοσοκομείο επισκέφθηκε εκπρόσωπος του ΟΗΕ που έκανε λόγο για απόλυτη σφαγή. Όλη η ζωή μου έχει αλλάξει. Ήμουν ένα υγιές άτομο που έλεγχα απόλυτα κάθε πτυχή της ζωής μου. Τώρα και για το πιο απλό πράγμα χρειάζομαι βοήθεια. Ο τραυματισμός μου παρέλυσε τη ζωή. Μου έκλεψε τη ζωή. Μακάρι να μπορούσα να περπατήσω ή να σταθώ. Μακάρι να μπορούσα να βοηθήσω τα παιδιά μου, αλλά δεν μπορώ. Οι ειδικοί πιστεύουν ότι σε ορισμένες περιπτώσεις ο ακροτηριασμός θα μπορούσε να είχε αποφευθεί, αν το νοσοκομείο λειτουργούσε κανονικά. Όμως μετά από εβδομάδες Ισραηλινών επιχειρήσεων, πολλά νοσοκομεία έχουν κλείσει και τα περισσότερα από αυτά που λειτουργούν ακόμα είναι υπερπλήρη και δεν διαθέτουν βασικό εξοπλισμό.